Welcome σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα, παιδιά, δεν θα έχει πολύ σημασία το βίντεο με gameplay. Βασικά κατά κάποιο τρόπο gameplay είναι, αλλά ήθελα να δείξω σε κάποιους τι ακριβώς είναι το IMVU. Για όσους δεν ξέρουν, έτσι, όσοι ξέρουν δεν χρειάζεται να δουν αυτό κάτι σαν tutorial. Λοιπόν, στο IMVU φτιάχνεις ένα δικό σου avatar κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, εδώ είμαι εγώ κατά κάποιο τρόπο. Λοιπόν, και σε αυτό το avatar που φτιάχνεις μπαίνεις στο app, κατεβάζεις το app. Για Windows όμως, έτσι, όχι για κινητό. Τι app λέω ρε μαλάκα, καλά. Λοιπόν, τι έλεγα, ναι, το IMVU. Λοιπόν, πηγαίνετε στο Google και γράφετε IMVU και βγαίνουν τα αποτελέσματα, βασικά μισό λεπτό. Όπως έλεγα, θα πάτε στο Google και θα ψάξετε το IMVU και θα βγουν αυτά τα αποτελέσματα εδώ. Το πατάτε το πρώτο, τα βγαίνουν και στην άκρη, φαντάσου, έτσι. Πατάτε το πρώτο, βασικά όχι εμένα θα ανοίξει το προφίλ μου. Για όσους δεν έχουν προφίλ, θα ανοίξει εκείνο που κάνεις register για να φτιάξεις δικό σου account. Τέλος πάντων, μέχρι εδώ, άστο τώρα το Chrome. Και τι μπορείς να κάνεις στο IMVU. Λοιπόν, υπάρχουν επιλογές όπως shop, παράδειγμα, μπορείς να πας στο μαγαζί του IMVU μαζεύοντας credits, όπως έχω εγώ εδώ πάνω. Και εδώ στο shop έχουν διάφορες κατηγορίες ρούχων που μπορείς να ντύσεις τον παίχτη σου. Έτσι. Υπάρχουν γυναικεία, outfit, υπάρχουν ακόμα και ζωάκια που μπορείς να έχεις ζωάκια, υπάρχει wishlist, ας πούμε, βλέπεις κάτι που σου αρέσει, το πατάς εδώ και το βάζεις στην άκρη να το πάρεις άλλη φορά. Μπορείς να γράψεις οτιδήποτε θες, παράδειγμα, ας πούμε ότι θέλω να βρω Gucci, παράδειγμα, έτσι, να πούμε μια γνωστή μάρκα, έτσι, ρε παιδί μου τώρα. Γιατί άμα δεν βρεις Gucci, βλέπετε, βγαίνουν διάφορα αποτελέσματα. Μπορείς ακόμα να βάλεις τραγούδια. Ας ψάξουμε ένα τραγούδι, έτσι. Δεν ξέρω άμα θα βγει τραγούδι τώρα. Γενικά στο shop που μπορείς να αγοράσεις ό,τι θες. Υπάρχει άλλη επιλογή εκτός από το shop. Έχεις το δικό σου δωμάτιο που μπορείς να το διακοσμήσεις όπως θες εσύ. Βάζεις διάφορα πράγματα μέσα, αγοράζεις. Μπορείς να φέρεις κόσμο κάνοντας invite. Τι άλλο. Παράδειγμα, έτσι. Έχει κάνει load στο room μου. Αυτό είναι κάτι σαν δικό σου δωμάτιο, ξέρω, που μπορείς να... Υπάρχουν και poses διάφορες, ας πούμε, πατάς αυτά τα κίτρινα και κάθεσαι. Υπάρχουν διάφορα actions στο παίχτη σου, δηλαδή, παράδειγμα, μπορείς να αγοράσεις poses. Αντί να κάθεται έτσι, διαλέγεις μια πόζα εδώ και κάθεται έτσι, ξέρω εγώ. Διαλέγεις μια άλλη πόζα, κάθεται έτσι, όρθιος. Βασικά μπορείς να τις γράψεις τις poses, άμα θες, εδώ κάτω στο chat. Αυτό είναι chat εδώ κάτω. Πάλι γράφω εγώ, όχι, κάτσε να είμαι κάπου όρθιος. Λοιπόν, γράφω, ας πούμε, το νούμερο 4, έτσι, και παίρνει μία πόζα, παιδί μου, που είναι η νούμερο 3, ξέρω εγώ. Εάν έχετε αγοράσει πακέτο με poses, έτσι, παίρνει διάφορες poses. Και όρθιος και κάθε... Αυτά τα κίτρινα είναι που πηγαίνει στο chat και κάθεσαι κάπου. Κάνεις διάφορες μαλακίες, εντάξει, ευτυχώς που είμαι μόνος μου τώρα, έτσι. Εδώ ανοίγεις αυτό και βλέπεις, ας πούμε, ποιοι είναι online τώρα από τους φίλους σου, και πατώντας αυτό εδώ τους κάνεις invite και έρχονται στο room σε κάποιο invite, πράγμα που θες. Δεν θα φέρω κανένα άτομο για δείγμα τώρα, γιατί δεν ξέρω εάν θα δεχτούν το invite. Απλώς κάνω κάτι σαν tutorial, έτσι. Όσοι το δουν αυτό μέχρι το τέλος, ευχαριστώ. Τι άλλο, ναι, κάτσε, ας φύγουμε από το δικό μου room, έτσι. Εδώ πέρα μπορείς να αλλάξεις ρούχα. Από τα ρούχα που αγόρασες, διαλέγεις ποια θες να φορέσεις ή θες να αλλάξεις, να βάλεις κάποιο νέο. Παράδειγμα, πάμε, ας πούμε, στα tops, έτσι. Έχει διάφορα. Τα πιο πολλά ρούχα στο δίνει το IMVU δώρο. Οπότε μπορείς να αγοράσεις πάντα, βέβαια. Έχουμε, ας πούμε, μπλούζες, μπορείς να φορέσεις παντελόνια. Κάτι άλλο θέλετε. Βασικά πιο ωραίο για μένα είναι να αγοράζεις outfit. Δηλαδή είναι και πιο φθηνό στα credits και τα έχει όλα από πάνω μέχρι κάτω, ξέρω εγώ. Δεν χρειάζεται να φορέσεις ξεχωριστά μπλούζα, παντελόνια, αυτό. Άμα φορέσεις outfit, ας πούμε, εγώ έχω ένα outfit. Πού είναι, μισό λεπτό. Όχι, δεν είναι εδώ.
Είχα ένα outfit. Όχι ρε μαλάκα, μισό. Πού ήταν το outfit? Εδώ κάτω νομίζω. Να. Είχα ένα outfit. Βασικά είχα αγοράσει ένα κοστούμι. Είχα παράδειγμα αυτό, έτσι. Είναι τελείως ολοκληρωτικό outfit. Βλέπετε, δεν έχει ας πούμε ξεχωριστή μπλούζα, ξεχωριστό παπούτσι. Τα φοράς όλα και βγαίνουν απευθείας. Αντί να τα αγοράζεις ένα-ένα, ξέρω εγώ, τα ρούχα. Είναι καλύτερα έτσι, πιστεύω εγώ. Ας περίμενε να ξαναφράσω εκείνο που είχα τώρα. Εδώ. Μπορείς να βγάλεις ρούχα, άμα θες βέβαια. Να είσαι με το σόβρακο, ξέρω εγώ, ναι. Τι άλλο, μπορείς να πάρεις δωρεάν credits, άμα... υπάρχει daily spin που παίρνεις δωρεάν credits, αλλά το έχω κάνει ήδη το spin. Γυρνάς κάτι σαν ρόλα και σου δίνουν δώρο. Αυτό γίνεται κάθε μέρα. Τώρα, το άλλο τι άλλο έχει? Έχει chat rooms που μπορείς να μπεις σε διάφορα chat rooms. Παράδειγμα. Υπάρχουν και κάποιοι Έλληνες εδώ, αλλά είναι λίγοι. Γι' αυτό και αποφάσισα να κάνω κάτι σαν tutorial. Μήπως μαζέψουμε 9 άτομα στο MVU. Όσοι θέλετε μπορείτε να πάτε να φτιάξετε account. Είναι όλα free, σας το λέω εγώ. Τον πρώτο μήνα, όχι, νομίζω την πρώτη εβδομάδα θα είστε VIP. Θα έχετε κάτι πιο extra, ας πούμε, ξέρω εγώ. Παράδειγμα, έτσι. Ορίστε, αλλά δεν υπάρχουν πολλά άτομα, αυτό εννοώ. Τα πιο πολλά rooms είναι άδεια. 0, ξέρω. Είμαι σε τη φάση. 0, 2, 2. Μόνο 2 άτομα. Αυτό είναι το θέμα. Ότι δεν έχω θέμα που δεν υπάρχουν, ας πούμε, άνθρωποι. Μπορείς, ας πούμε, να δεις ποιοι είναι σε ένα room. Εδώ πέρα βλέπεις ποιοι είναι στο room. Και άμα θες, πατάς εδώ για να τους κάνεις φίλους. Ξέρω εγώ, στέλνεις έτοιμα. Άμα μας δεχτούν. Μετά στέλνετε μηνύματα με έναν στον άλλον. Τι άλλο, ξέρω τι άλλο έχει λείψει από τα MV. Λοιπόν, κάτι άλλο. Πες σε ένα άλλο room. Μπορείτε να ψάξετε οτιδήποτε room θέλετε, έτσι. Ας πούμε, πάμε κάπου σε κάποιο γυμναστήριο, έτσι. Ωραία. Πες να πάμε. Έχει και πολλά κιόλας. Να πάμε εδώ. Έτσι. Go. Πατάς αυτό το κίτρινο που λέει go. Μετά περιμένεις να κάνει load το room. Κάτι άλλο που ξέχασα να δείξω ήταν μπορείτε να πάτε στο Get Matched και είναι κάτι, ας πούμε, σαν πώς το πω, βάζει τα ίδια ενδιαφέροντα. Πώς λέμε smash or pass, αυτό κατά κάποιο τρόπο. Βλέπεις με διάφορα πρόσωπα, γκόμενες, ξέρω εγώ, δεν ξέρω ό,τι θέλετε εσείς, και κάνεις, ας πούμε, το χ και το τι είναι smash or pass. Τώρα δεν ξέρω γιατί φαίνεται έτσι, έχει μπει η γραμμή εργασιών, έχει γίνει λίγο σκάλα, τέλος πάντων. Παράδειγμα, πατάμε, ξέρω εγώ, tick, εντάξει, καλό ήταν αυτό. Και βγαίνει μετά νέα, βγαίνουν συνέχεια, ας πούμε, αυτό πράγμα, δηλαδή τώρα τι. Εδώ πέρα πατάμε χ. Τι να πατήσω εδώ. Κάτσε λίγο ρε φίλε, δηλαδή. Βγαίνουν διάφορα, τέλος πάντων. Εντάξει. Πατάμε tick εδώ. Δείγμα κανείς τώρα, μην το παίρνει σοβαρά. Αυτό είναι καθαρό δείγμα. Όχι. Καθαρό δείγμα. Δεν ξέρω τι μιλάω σιγά. Το Gmo που να είναι έκανε load. Μπορείς να φτιάξεις το δικό σου προφίλ. Μπορείς στο προφίλ σου, ας πούμε, να γράψεις διάφορα. Να βάλεις τι είσαι. Λοιπόν, ωραία. Στο like να το βάλουμε σε... Δεν έχει lesbian, ωραία, άστο, δεν έχει λοιπόν, άνοιξε το room. Ναι, μισό λεπτό. Recording γράψω. Μαλάκα. Γαμώ το πλήκτρο, περίμενε. Recording. Λοιπόν, αφήστε το τώρα τους άλλους. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχουν διάφορες poses. Αγνοήστε τις μαλακίες που λένε οι άλλοι στο chat. Λοιπόν, ρε παιδιά, σε γυμναστήριο δεν ήρθα. Πού στο διάλογο είμαι εδώ. Ναι, τέλος πάντων. Δεν μπορώ να βρω κάποιο. Πάμε εδώ να κάνουμε βαράκια ή πάμε εκεί πέρα. Βασικά,
Μισό λεπτό να σας δείξω τους άλλους εδώ πέρα, γιατί ακούτε γράμματα, μπράβο. Ακούμε γράμματα στο channel μου, έτσι. Δεν ξέρω πώς, αλλά ακούμε γράμματα ρε φίλε. Τελείωσε έτσι. No, let's go λέει ο άλλος. Λοιπόν, είναι δύο άλλα άτομα εδώ. Ο άλλος που έχει ξαπλώσει για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Και οι άλλοι χορεύει, δεν ξέρω τι, τέλος πάντων. Fuck. Έχω έρθει σε γυμναστήριο ποτέ παιδιά, έχω έρθει να κάνω λίγο workout, να στήξω λίγο πώς γίνονται τα βασικά έτσι tutorial στο MVU, να μάθω να παίζω τα MVU, ναι, κάτι τέτοια κάνω και εγώ στα αλήθεια. J. Come strike me. Ναι, όπως είπα, ωραία, πούστη. Παράδειγμα τώρα έτσι είναι αυτό, κάνουμε λίγο workout εδώ, σηκώνουμε άλλα βάρη εδώ. Ποιος ο Jake λέει λοιπόν, για να δούμε τι θέλει, για know, ναι. Οπότε εφόσον you know ρε, σταμάτα να με πρίζεις τότε. Παρακάψω από κάτω, you want beef, I'll fuck you up. Αλλά όχι εντάξει, δεν είναι τώρα, δεν είναι να γίνουμε disrespectful, σε παρακαλώ πολύ, έτσι. Σως άρεσε αυτό το βίντεο. Σκά πριν, πού είναι αυτός ο Jake ρε. Έχει όπλο. Νάτος εδώ μπροστά. Ναι, τέλος πάντων. Α, παίζεις ξύλο με τον Jake. Παπα, τι κάνω ρε. Παπα, κοιτά τι κάνω. Ποιος είμαι εγώ ρε. Ποιος είμαι. Όπα, ξύλο κοιτά. Όπα, ξύλο τον έστει τον μπούστη. Έλα, βάλω τον μπούστη. Σπάστον. Πω, κάτι κλωτσίδια στη μάπα ρε μάτι. Τι είναι αυτά ρε. Τέλος πάντων παιδιά. Σως άρεσε αυτό το βίντεο. Μπορείτε να πάτε να φτιάξετε ένα MVU. Πιστέψτε με, έχει φάση. Έχει φάση, εντάξει.